Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Σάββατο, 25 Μαΐου του 2024. Το φάγαμε το Μάη. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε την εκπομπή που γίνεται κάτω από ειδικές συνθήκες και αυτή για σήμερα μόνο, απευθύνοντας πραγματικά ευχαριστίες, είναι λίγο να πω, στους ανθρώπους που τηλεφωνούν για να δηλώσουν τη συμπαράστασή τους, την υποστήριξή τους στην κίνηση πολιτών Συμμετέχω, που συμμετέχει στις εκλογές με το ψηφοδέλτιο Συμμετέχω για την Εθνική Κυριαρχία και την Κύπρο. Τι να σας πω τώρα, παίρνουν άνθρωποι, άνδρες, γυναίκες που από συγκίνηση, που να σας πω τώρα ότι κλαίνε ότι για την ευθύνη που αναλαμβάνουν και οι πολίτες, διότι αυτή είναι η υπόθεση όλων των συμμετεχόντων. Τι να πω, προχωράμε και πραγματικά ο Θεός βοηθός. Γιατί έχουμε ζητήματα που ανακύπτουν και θα πάω φυσικά στο θέμα των θαλασσίων πάρκων. Το συζήτησα με διάφορους ανθρώπους. Καταρχάς, για όσους δεν γνωρίζουν το ιστορικό, να πούμε το εξής, ότι η Ελλάδα, χωρίς να το περιμένουμε, είχε γίνει στην Αθήνα, υπάρχει μια πρωτοβουλία των ΗΠΑ, δεν είναι το ΟΗΕ, των ΗΠΑ, σοβαρή πρωτοβουλία για την προστασία των ωκεανών. Και η Ελλάδα διοργάνωσε την φετινή του 2024, ήρθε και ο Κέρι, ο οποίος είναι ο άνθρωπος που, ας πούμε, τρέχει αυτό το πρόγραμμα για τις ΗΠΑ. Εκεί παραμονές λοιπόν 3 υπουργοί εξωτερικών, ενέργειας και περιβάλλοντος, ποιος είναι αυτός, ναι, και αγροτικής ανάπτυξης, στον οποίο υπάγεται η αλληλεία, δήλωσαν ότι η Ελλάδα θα οριοθετήσει 2 πάρκα, ένα στο Αιγαίο και ένα στο Ιόνιο, στα οποία με μη επανδρομένα αεροσκάφη, με ραντάρ και με διάφορους άλλους τρόπους θα εποπτεύεται η ανθρώπινη δραστηριότητα, απολύτως οριοθετημένη, δηλαδή για αλληλείες και όλα αυτά, για να προστατεύονται τα κοιτοειδή, φώκες και τα λοιπά, δηλαδή, η αλληλεία, τα ψάρια, τα πτηνά. Εντάξει, πιστεύω ότι είναι μια σημαντική κίνηση αυτή, αλλά και τότε είχαμε αναρωτηθεί, μάλιστα ο κύριος Σκυλακάκης είχε αναφέρει από πού μέχρι πού, από τη Μήλο μέχρι την Ίσυρο, που σημαίνει τώρα, αν μας παρουσιάσουν άλλες συντεταγμένες, σημαίνει ότι τους έτρεξαν τα δόντια οι Τούρκοι και κάνουν πίσω. Εν πάση περιπτώσει, τα έχω κρατημένα όλα αυτά, θα δούμε πώς θα εξελιχθεί η κατάσταση. Βγήκε και ο Έλληνας Πρωθυπουργός, μίλησε σε αυτό το συνέδριο, μόλις δήλωσαν οι 3 υπουργοί, βγήκε το Τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών αυθημερών και έθεσε θέμα εθνικής κυριαρχίας. Δηλαδή είπε, εκεί που πάτε, διότι η Καθημερινή δημοσίευσε και χάρτες, οριοθετημένα τα θαλάσσια πάρκα σε αυτούς τους χάρτες. Η Καθημερινή είναι η φωνή της κυβέρνησης, έτσι. Γιατί μετά μας λέγανε και πού είδατε χάρτες. Έλαντε. Εν πάση περιπτώσει, είχαμε και τη δήλωση του Σκυλακάκη, που συμπίπτουν αυτά που είπε ο Σκυλακάκης με το χάρτη της Καθημερινής. Μην νομίζετε ότι μπορείτε να μας δουλέψετε. Εν πάση περιπτώσει, είχαμε ανακοίνωση από το Υπουργείο Εξωτερικών το τουρκικό, η οποία ήταν και σκληρή. Έθετε θέμα, ή μάλλον επανέφερε το θέμα των γκρίζων ζωνών και λέει, εκεί που πάτε να την κάνετε έχει 15 νησιά και νησίδες, τα οποία δεν είναι δικά σας, γιατί δεν τα έχετε πάρει με κάποια διεθνή συμφωνία ονομαστικά. Ναι, τρέχα γύρευε. Ποτέ στις συμφωνίες δεν αναφέρονται ονομαστικά. Λέγεται η τάδε νήσος με τις παρακείμενες νήσους και νησίδες. Έτσι έγινε. Εν πάση περιπτώσει, μετά από αυτό ο Έλληνας Πρωθυπουργός επανήλθε και είπε, η Ελλάδα σε κάθε περίπτωση θα τα κάνει αυτά τα πάρκα. Τι είπε όμως? Δεν μπορεί στην ελληνική επικράτεια. Ξέρετε, επικράτεια δεν είναι τα διεθνή ύδατα. Επικράτεια είναι τα 6 ναυτικά μίλια, όπως μας άφησαν οι πολιτικοί με δική τους ευθύνη, και θα το πληρώσουμε ακριβά αυτό, εάν τελικώς δεν βρεθεί καταρχάς εθνική συνένεση στην κοινωνία πρώτα και μετά στο πολιτικό σύστημα, για να κάνουμε τα 12 μίλια. Θα το πληρώσει ακριβά η Ελλάδα.
θα χάσει όχι το μισό, το σύνολο του Αιγαίου. Θα γίνει ένα πράγμα το οποίο θα ανήκει σε όλους, δηλαδή στην Ελλάδα, στην Τουρκία και δεν ξέρω εγώ σε ποιον άλλον. Και βασικά στην Τουρκία. Εν πάση περιπτώσει, η Ελλάδα είπε θα τα κάνει. Και ο κύριος Μητσοτάκης είπε στην επικράτεια, που αυτό είναι μια επαναχώρηση, εκτός και αν πρόκειται για γλωσσικό ολίσθημα που το έκανε χωρίς να το θέλει. Ενώ λοιπόν συμβαίνουν αυτά και ενώ η Ελλάδα δείχνει μια αποφασιστικότητα, βγαίνει η Τουρκία με διαρροές δύο αξιωματούχων. Ο ένας πιθανόν από το Υπουργείο Περιβάλλοντος της Τουρκίας και ο δεύτερος διπλωματικός από το Υπουργείο Εξωτερικών και λένε ετοιμάζουμε και εμείς τα δικά μας θαλάσσια πάρκα στο Αιγαίο. Και μάλιστα είδα κάτι χάρτες που η Σαμπάχ είναι η φωνή του Ερντογάν και του τουρκικού κράτους. Είναι ένα τεράστιο πάρκο βορείως της Κρήτης, παρακαλώ. Υπάρχει ένα άλλο πάρκο πάνω μεταξύ Αγίου Όρους, Θάσου, Σαμοθράκης, Λίμνου και Ήμβρου. Παίρνουν λοιπόν εκεί το θρακικό πέλαγος, και ένα άλλο κάπου στα Δωδεκάνησα, ένα μικρό εκεί, και κάποια άλλα στην Ανατολική Μεσόγειο. Άρα έρχονται οι Τούρκοι, κάνουν ας πούμε μια ξενική έκφραση, αλλά νομίζω ότι κάνουν ρελάνς και λένε και εμείς είμαστε εδώ. Και τι θα κάνουμε τώρα? Εν τω μεταξύ οι Τούρκοι, οι αξιωματούχοι, λένε κάντε τα, αλλά να τα διαχειριζόμαστε από κοινού όλες τις δράσεις στα θαλάσσια πάρκα. Τι σημαίνει αυτό? Συνδιαχείριση θαλάσσιων πάρκων ανοίγει όχι πόρτα, ανοίγει, μιλάμε για πύλη ολόκληρη για συνδιαχείριση ολόκληρου του Αιγαίου. Χωρίς να καθορίζουμε τι ανήκει σε ποιον, θα βάλουμε τον Τουρκία συνιδιοκτήτη στο Αιγαίο, παρακαλώ. Αυτή είναι η ιστορία, κρατήστε την, θα δούμε πώς θα το διαχειριστούμε το ζήτημα. Ελπίζω να έχει σχέδιο η Αθήνα, γιατί αν δεν έχει σχέδιο, υπόψη δε ότι το θέμα έπεσε στα χαμηλά, στα εξαπτέρυγα της κυβέρνησης και του Υπουργείου Εξωτερικών, ενώ είναι μια τεράστια πρόκληση και απειλή και κίνδυνος για την Ελλάδα, έπεσε η γραμμή και έπεσε χαμηλά γιατί έρχονται εκλογές. Λέει μην χάσουμε ψήφους. Να λέμε όμως και τα σωστά, είπαμε, σε αυτή την εκπομπή θα λέμε τα σωστά, θα πρέπει να εκθιάσουμε, να επενέσουμε την απόφαση του κυρίου Δένδια να τοποθετήσει ως επικεφαλής στο Ελληνικό Κέντρο Αμυντικής Καινοτομίας, πώς λέγεται, Ελληνικό Κέντρο Αμυντικής Καινοτομίας, ναι, τον Ναύαρχο Λιμπέρη, όχι τον πατέρα, το γιο, ο οποίος ενώ ήταν αρχηγός του στόλου, αποστρατεύτηκε επειδή στην Ελλάδα τα προηγούμενα χρόνια λειτουργούσε μία κλίκα στις ένοπλες δυνάμεις η οποία έκανε απίστευτο κακό στην εθνική άμυνα και στα εθνικά μας συμφέροντα. Απίστευτο κακό. Αποστράτευσε πανάξιους αξιωματικούς που δεν πρόκειται να τους ξαναβρούμε, διότι κάθε γενιά έχει διαφορετικά χαρακτηριστικά. Ένας από αυτούς ήταν ο Ναύαρχος Λιμπέρης, ο άνθρωπος που πήρε στην πλάτη του το θέμα των Μπελαρά, και τι να πω τώρα, δεν ξέρω πώς έδρασε ο κύριος Δένδιας. Εγώ έχω να πω έβγε, είπαμε, η κριτική θα την ασκούμε, δεν έχω καμία σχέση με το Δένδια, ούτε με νοιάζουν αν ετοιμάζεται ο Δένδιας να πάρει τη θέση του Μητσοτάκη, δεν παίζουμε σε αυτά τα παιχνίδια εμείς εδώ, κρίνουμε τις πράξεις, αυτή η πράξη είναι πολύ σημαντική, ο εν λόγω απόστρατος ανώτατος απόστρατος αξιωματικός είναι ένα πανάξιο άτομο. Δεν το γνωρίζω τον άνθρωπο, τον πατέρα το γνωρίζω, αυτό δεν το γνωρίζω. Είναι ένα πανάξιο άτομο, το έχω διασταυρώσει από όλες τις πλευρές. Απολαμβάνει της εμπιστοσύνης των πάντων, εκτός αυτών που τον αποστράτευσαν. Εντάξει. Όσον αφορά, κάποιος με αμφέβαλε για την άποψη που εξέφρασα χθες, ότι αν σοβαρευτούμε σε 5 χρόνια η Τουρκία θα βλέπει την πλάτη μας στην αμυντική βιομηχανία. Κάποιος αμφιβάλλει γιατί λέει εδώ υπάρχει σύστημα που θέλουμε να τα παίρνουμε έτοιμα. Σωστό είναι αυτό. Μα είπα αν αλλάξει αυτό. Αλλιώς θα συνεχίσουμε να κάνουμε τα ίδια. Αν αλλάξει, η Ελλάδα πραγματικά σε μερικούς τομείς, δεν λέω σε όλους, για παράδειγμα στην
στα θέματα της αεροπορίας η Τουρκία έχει αποκτήσει μια τεχνογνωσία που θα χρειαστεί περισσότερος χρόνος για να την ξεπεράσουμε, υπό την προϋπόθεση ότι θα έχουμε έναν ανάλογο κρατικό σχεδιασμό. Αλλά γενικώς σε διάφορους τομείς η Ελλάδα είμαι βέβαιος ότι μπορεί να ξεπεράσει την Τουρκία στον αμυντικό τομέα. Παράδειγμα, η τοποθέτηση του συγκεκριμένου αξιωματικού του Ναύαρχου Λιμπέρη μπορεί, δεν το γνώριζα χθες όταν έκανα την εκπομπή, με αφορμή αυτά που είπα στη χθεσινή εκπομπή μου το ανέφεραν. Θεωρώ λοιπόν ότι ναι, είναι μια ευίωνη προοπτική αυτή. Να πάμε λοιπόν στο επόμενο θέμα μας. Το επόμενο θέμα έχει να κάνει με το Σκοπιανό. Ξέρετε, πραγματικά προβληματίζομαι και μοιράζομαι τον προβληματισμό μαζί σας με το τι έχουν στο νου τους αυτοί που παίρνουν αποφάσεις στην Ελλάδα. Δηλαδή, δέχθηκαν εδώ τον Πρωθυπουργό της Αλβανίας να έρθει και να δημιουργήσει, δύο ήταν οι επιπτώσεις της επίσκεψης. Η μία είναι να δημιουργήσει ή μάλλον να ανοίξει τον δρόμο για τη δημιουργία μιας νοοτροπίας ότι εσείς που πήρατε την ελληνική υπηκότητα δεν είστε υπηρέτες των Ελλήνων, είστε υπό τη δική μου προστασία, σαν να τους λέει είστε κάτι άλλο. Άρα βάζει φραγμό στην ενσωμάτωση αυτών των ανθρώπων στην ελληνική οικονομική, πολιτική, κοινωνική πραγματικότητα, εντάξει, και ποιος ξέρει τι άλλο έχει στο νου του. Και το δεύτερο, ότι διότι ακούω και διαβάζω ότι αποτρέπονται οι Έλληνες της Βορείου Ηπείρου να αυτοαποκαλούνται Έλληνες. Δηλαδή, όταν βλέπουν οι Έλληνες εκεί ότι χωρίς να υπολογίζει τίποτα έρχεται στην Ελλάδα, η Ελλάδα του δίνει άδεια και έρχεται εδώ, λέει στους Αλβανούς που πήραν ελληνική υπηκότητα και απολαμβάνουν όλα τα καλά. Έτσι, αυτά τα νοσοκομεία, τα πανεπιστήμια τα χτίσαν οι πατεράδες και οι παππούδες μας. Δεν συνεισέφεραν αυτοί οι άνθρωποι τίποτα σε αυτά που απολαμβάνουν. Καλώς θα απολαμβάνουν και είμαι απολύτως ειλικρινής, αλλά έρχεται και τι τους λέει ο άλλος. Ρε, εσείς θα παίρνετε μόνο τα καλά, μόνο αυτά που σας συμφέρουν, αλλά θα είστε εδώ. Εγώ θα είμαι ο αρχηγός σας και στην ουσία θα κάνετε ό,τι σας λέω εγώ. Δηλαδή, αν αύριο η Τουρκία πει στο Ράμα, πες στους Αλβανούς που έχουν πάρει ελληνική υπηκότητα και ελληνικά χαρτιά να κάνουν αυτό, τι θα κάνουν? Θα κάνουν ό,τι τους πει ο Ράμα? Αυτή την πόρτα άνοιξε ο κύριος Μητσοτάκης, που επικαλούμενος την δημοκρατικότητα είπε δεν μπορούσα να κάνω αλλιώς. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη ανοησία αυτή από πολιτική άποψη, διότι αύριο μπορεί να θέλει να έρθει και ο Πρωθυπουργός του Πακιστάν να κάνει μια τέτοια εκδήλωση στην Ελλάδα. Και αύριο να έρθει και ο Σκοπιανός να κάνει μια τέτοια εκδήλωση στην Ελλάδα. Τι είναι εδώ πέρα? Ξέφραγο αμπέλι είμαστε? Και τρομοκρατούνται οι δικοί μας λοιπόν πάνω. Σου λέει τι γίνεται ρε, τι παιχνίδι παίζει η Αθήνα? Οι Έλληνες της Βορείου Ηπείρου λέω. Ενώ λοιπόν συμβαίνει αυτό, έχουμε την έγκριση από τον Άριο Πάγο ενός κόμματος να συμμετάσχει στις εκλογές, στις ευρωεκλογές, το οποίο στο καταστατικό του, δεν το διάβασα, εγώ δεν θέλω να σας λέω, αλλά από ό,τι μου είπε ο κύριος Αϊφαντής, έχει μέσα το σπόρο της ένωσης της Δυτικής Θράκης με την, σε εισαγωγικά, μητέρα πατρίδα, και οι άνθρωποι λένε ότι είμαστε Τούρκοι. Προσέξτε αυτό. Και σαν να μην έφτανε αυτό, έρχεται, κάνουν μία συγκέντρωση προεκλογική συγκέντρωση στην Έδεσα ή τέλος πάντων στην Πένα, δεν ξέρω πού ακριβώς. Πριν από λίγο είδα ένα βίντεο το οποίο εξαφανίστηκε μάλιστα, δεν ξέρω τι έγινε, και αυτοί οι χριστιανοί, δεν ξέρω αν είναι χριστιανοί, αλλά η μη μουσουλμάνα που αυτό αποκαλείται ως Εθνικά Μακεδόνισσα, δηλώνει, προσέξτε, σε αυτές τις ευρωεκλογές οι Τούρκοι ψηφίζουν Τούρκους και οι Μακεδόνες Μακεδόνες. Με το κόμμα Ειρήνης, Ισότητας, Ειρήνης και Φιλίας, το οποίο είναι κόμμα του τουρκικού κράτους. Προσέξτε, εάν αυτοί οι άνθρωποι, εννοώ τους μουσουλμάνους της Θράκης που αποκαλούνται όπως θέλουν, δεν συμφωνώ
ούτε το εγκρίνω, αλλά λέω, αν αυτοί οι άνθρωποι, αυτά που ζητούν από την Ελλάδα, την ίδια στιγμή δήλωναν ότι τα ζητάμε και από την Τουρκία, θα μπορούσα να πω μπορεί να υπάρχουν και μια δόση ειλικρίνειας μέσα τους. Αν όμως, αφού από τη στιγμή όμως που οι άνθρωποι αυτοί, επαναλαμβάνω, απολαμβάνουν δεκαπλάσια δικαιώματα από τους αντίστοιχους μειονοτικούς στην Τουρκία, οι οποίοι βρίσκονται στη φυλακή, οι οποίοι σκοτώνονται. Ξέρετε, υπάρχει ένα κίνημα, οι μητέρες της Παρασκευής, του Σαββάτου, Τζουμάρτες οι Ανελεροί, οι οποίες εδώ και 100 χρόνια, εκεί στο Πέρα στην Κωνσταντινούπολη, ανοίγουν τα πλακάτ και ζητούν τα παιδιά τους, τα οποία τα εξαφάνισε το τουρκικό βαθύ κράτος. Τους σκότωσε δηλαδή. Χωρίς να δείχνουν αλληλεγγύη σε αυτές τις μανάδες και σε αυτούς που βρίσκονται, που σκοτώθηκαν τα ανεξιχνίαστα εγκλήματα στην Τουρκία, και σε αυτούς που βρίσκονται στη φυλακή σήμερα, είτε είναι Κούρδοι, είτε είναι αριστεροί, είτε είναι άλλοι που είχαν κοινωνική δράση και τους τιμώρησε ο Ερντογάν. Από τη στιγμή που δεν δείχνουν αλληλεγγύη, ίσα-ίσα ταυτίζονται με αυτό το κράτος και έρχονται στην Ελλάδα να ζητήσουν περισσότερα δικαιώματα από όσα απολαμβάνουν οι αντίστοιχοι στην Τουρκία, όχι, συγγνώμη, αυτό δεν μπορώ να το δεχτώ. Και πραγματικά υπάρχει ένα ερωτηματικό, τι ρόλο παίζει ο Άριος Πάγος στην Ελλάδα και τι ρόλο παίζει και η κυβέρνηση που επιτρέπει αυτό. Να έρχονται δηλαδή στην Αριδαία ή στην Έδεσα, στην Πέλα, και να λένε σε αυτές τις ευρωεκλογές οι Τούρκοι ψηφίζουν Τούρκους και οι Μακεδόνες Μακεδόνες, τη στιγμή που έχουμε το Μίτσος, ο οποίος, ακούστε τι είπε πάλι χθες. Ακούστε εδώ. Ο αρχηγός του ΒΜΡΟ και μελλοντικός πρωθυπουργός των Σκοπίων, Χριστιαν Μίτσκοσκι, διαρωτήθηκε με πικρία πώς είναι δυνατόν η ορκομοσία της Προέδρου της Δημοκρατίας της χώρας του να προκαλεί τη μεγάλη προσοχή της ελληνικής και ευρωπαϊκής κοινής γνώμης και να μην υπάρχει κανένα ενδιαφέρον για την άνευ όρων, όπως τη χαρακτήρισε, αναμονή της χώρας στον προθάλαμο της Ευρωπαϊκής Ένωσης για πάνω από 2,5 δεκαετίες. Είναι ενδιαφέρον πώς μια ορκομοσία της Προέδρου της Δημοκρατίας μπορεί να στρέψει την προσοχή ολόκληρης της ελληνικής και ευρωπαϊκής κοινής γνώμης και η άνευ αρχών αναμονή της χώρας μας στον προθάλαμο αναμονής της Ευρωπαϊκής Ένωσης για περισσότερες από 2,5 δεκαετίες, με υψηλό τίμημα να μην σχολιάζεται ούτε να αποτελεί οποιοδήποτε αντικείμενο ενδιαφέροντος, ανέφερε ο Χριστιαν Μίτσκοσκι, μιλώντας σε πανηγυρική εκδήλωση στην πόλη Στρούγκα για τους εορτασμούς σχετικά με την ημέρα των αδελφών Κυρίλλου και Μεθοδίου. Γνωρίζω πολύ καλά επίσης, ακούστε τι είπε, επιλέξει, τις αντικειμενικές αδυναμίες των θεσμικών οργάνων της χώρας, με την παρουσία της διαφθοράς και την πλήρη ανικανότητα της απερχόμενης κυβέρνησης να αντιμετωπίσει την κατάσταση. Προσέξτε τι είπε, αλλά η Μακεδονία πληρώνει βαρύ τίμημα λόγω των παρεμποδίσεων από τη μεριά των γειτόνων της, παρόλο που μοιραζόμαστε και αξίζουμε το κοινό ευρωπαϊκό όνειρο που είναι και ο κοινός μας στόχος. Με την παραταταμένη αναμονή μας στον προθάλαμο της Ευρωπαϊκής Ένωσης πλήττεται η αξιοπρέπειά μας. Πλήττεται επίσης η αυτοπεποίθηση και η συλλογική μας αυτοδιάθεση. Βέβαια αυτό που λέω δεν σημαίνει ότι εγκαταλείπω αυτό το όνειρο, γιατί και η Μακεδονία είναι Ευρώπη και διεκδικεί το δικαίωμα να ενταχθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Καταλαβαίνετε τι γίνεται, έτσι. Ο άνθρωπος αυτός είναι αποφασισμένος να λέει μόνο Μακεδονία. Η Ελλάδα τι κάνει σε αυτό το ζήτημα? Δεν έπρεπε να έχουμε στρατηγική? Γιατί λέγαμε ότι αυτή η συμφωνία όπως την ψήφισαν οι κύριοι Κοτζιάς και Τσίπρας, όπως την υπέγραψαν και την ψήφισαν οι 150 τόσοι που έγιναν διάφορα τότε, διαλύθηκαν 3 κόμματα για να πάρουν. Όλη αυτή η συμφωνία είναι μια παγίδα για την Ελλάδα. Και μη μου λέτε τώρα και πριν την είχαν αναγνωρίσει τα Σκόπια 120 χώρες με το όνομα Μακεδονία. Αφήστε τα αυτά. Τα έχουμε εξηγήσει. Το θέμα είναι, δεν είμαι τώρα έτοιμος, θα σας το φέρω. Είχε κάνει η επιτετραμένη των ΗΠΑ στα Σκόπια, είχε κάνει τότε με το Βουκουρέστι ένα απόρριτο σημείωμα, το οποίο διέρευσε στα Wikileaks, και στο οποίο έλεγε ποιοι είναι οι εθνικοί στόχοι των Σκοπίων, του ΒΜΡΟ δηλαδή. Ποιοι είναι οι εθνικοί στόχοι. Τότε, το 2008, αυτούς τους εθνικούς στόχους τους ενσωμάτωσαν στη Συμφωνία των Πρεσπών. Δηλαδή τα Σκόπια δεν έδωσαν τίποτα, τα πήραν όλα.
και πήραν το είμαστε Μακεδόνες και μιλάμε μακεδονική γλώσσα. Και να σας πω κάτι, δεν δίνω και ιδέες τώρα, αλλά όταν έχεις αναγνωρίσει με υπογραφή ότι η συγκεκριμένη γλώσσα ονομάζεται μακεδονική και αυτοί που τη μιλούν είναι Μακεδόνες, έρχονται οι ένθεν των συνόρων που μιλούν την ίδια γλώσσα, όσοι είναι, αυτοί τώρα που, και λένε εμείς αυτή τη γλώσσα που αναγνωρίζετε ως μακεδονική, αυτή μιλάμε, αν είναι αυτοί οι Μακεδόνες είμαστε και εμείς. Αυτόν άνοιξαν την κεκρόπορτα για να δημιουργηθεί μία μακεδονική μειονότητα στην Ελλάδα. Αυτό λοιπόν πάει να κάνει τώρα ο Ερντογάν. Τι δεν καταλαβαίνετε? Και πώς ακούω ανθρώπους, να σας πω κάτι, δεν έχω τίποτα με κανένα κόμμα. Με κανένα κόμμα απολύτως. Όλα τα κόμματα δικαιούνται να υπάρχουν, με εξαίρεση αυτά που κάνουν αποσχιστική δράση, το είπα πριν από λίγο, δικαιούνται να υπάρχουν, να λένε την ιδεολογία τους, να λένε τα επιχειρήματά τους, με κανένα κόμμα. Όμως δεν μπορώ να καταπιώ τη Συμφωνία των Πρεσπών και αυτούς που την υπέγραψαν. Τώρα μπορεί αυτό να μου το χαρακτηρίζετε ως λάθος, αλλά δεν μπορώ να το ξεπεράσω. Αυτό θα κατατρίχει όσους την υπέγραψαν και όσους την ενέκριναν στη Βουλή, όχι μόνο στη διάρκεια της ζωής τους και στις επόμενες γενιές, εξαιτίας των προβλημάτων που έχουν δημιουργήσει στην πατρίδα μας. Λοιπόν, αυτά. Πάμε να δούμε το τρίτο θέμα, γιατί θα είναι μικρότερη σήμερα απόψε η εκπομπή μας. Πάμε να δούμε τι γίνεται στην Τουρκία. Το έχουμε ξαναπεί ότι η Τουρκία έχει ένα πλεονέκτημα, συγκριτικό πλεονέκτημα σε σχέση με την Ελλάδα. Έχει ένα κράτος, έναν κρατικό μηχανισμό. Μην νομίζετε, έχει κάνει και ο Ερντογάν το δικό του παράλληλο μηχανισμό για να διαχείριζεται την εξουσία, τα κονδύλια και να κάνει τις δουλειές του. Μην νομίζετε, και οι δικοί μας τέτοια έχουν κάνει. Αλλά βασικά το τουρκικό κράτος, όπως είναι οργανωμένο, αν δείτε πώς είναι οργανωμένες οι νομαρχίες εκεί, κάθε νομαρχία είναι ένα μικρό κράτος. Αυτά λοιπόν όλα μπορεί να έχουν τα μειονεκτήματά τους, αλλά εμπροκειμένου είναι στο θέμα που θα θίξουμε, είναι ένα μεγάλο πλεονέκτημα. Το πλεονέκτημα που έχει η Τουρκία είναι ότι το τουρκικό κράτος καταναλύσκει πλούτο, αλλά παράγει και στρατηγική και πλούτο. Και αυτό το παράγει μέσα από επιλογές όπως αυτή, με τη δημιουργία πυρηνικών εργοστασίων παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας, που βάζουν την Τουρκία σε μία άλλη τάξη ως χώρα, τη στιγμή που η Ελλάδα κοιμάται όρθια, πόσες φορές το έχουμε πει. Έχουμε το Κοσλοντούι που είναι πάνω από τα σύνορά μας μερικές δεκάδες χιλιόμετρα και τώρα ένα άλλο που είναι ανατολικά των σύνορων μας μερικές δεκάδες χιλιόμετρα. Γιατί να μην έχει και η Ελλάδα ένα τέτοιο στο τρίγωνο του Εύρου πάνω, να πάρει ζωή και ο τόπος εκεί? Γιατί υπάρχουν κομπλεξικοί, υπάρχουν κυκλώματα, κυρίως στο Κολονάκι, κυκλώματα τα οποία επικαλούνται τα οικολογικά και τα γνωστά και έχουν καταντήσει την Ελλάδα ένα μη κράτος στην ουσία. Μη κράτος όπως το λέμε. Νομίζουν ότι με τα φουρφούρια ότι η Ελλάδα θα γίνει κράτος και θα μπορέσει να υπάρξει στη διεθνή σκηνή, που αυτός ο πολυπολικός κόσμος μπορεί να μας υποχρεώσει να ενταχθούμε σε έναν πόλο. Και τι πιστεύετε, σε ποιο πόλο είναι το πιο πιθανό να μας εντάξουν? Καταλαβαίνετε, έτσι? Δεν θέλω να το πω καν. Εν πάση περιπτώσει, παρόλα αυτά, είδατε, συζητάει η Τουρκία με 4 εργοστάσια. Με τα 2 εργοστάσια παραγωγής ηλεκτρικών αυτοκινήτων είναι ήδη πολύ κοντά. Και η Τουρκία παράγει ήδη ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο, ασχέτως αν το φέρνει σχεδόν ολόκληρο απ' έξω, από την Ιταλία προκειμένου. Παράγει πάντως το TOG. Έχει πόσες αυτοκινητοβιομηχανίες? Της Fiat, της Renault, της Toyota, δεν ξέρω ποια άλλη έχει. Παίρνουμε ηλεκτρικά λεωφορεία, ο Δήμος Ιωαννίνων από την Τουρκία. Ο Δήμος Αμαρουσίου πήρε λεωφορεία από την Τουρκία, όχι ηλεκτρικά. Και εδώ η Ελλάδα τώρα ετοιμάζουν να πάρουν τεράστιες αυτοκινητοβιομηχανίες κινεζικές στην Τουρκία, να εκμεταλλεύεται την Τελωνειακή Ένωση η Τουρκία να τα παράγει και να τα εξάγει στην Ευρώπη, και δεν το διεκδικεί αυτό η Ελλάδα, που έχει δώσει στην Κίνα την πιο στρατηγική υποδομή στην Ευρώπη, που είναι το λιμάνι του Πειραιά. Γιατί κοιμούνται όρθιοι. Ναι, ειλικρινά αυτό το πιστεύω αυτό. Δεν μπορούν αυτοί να οραματιστούν για την Ελλάδα.
οραματίζονται μόνο σε εισαγωγή, γιατί το όραμα έχει θετικό πρόσημο για την πάρτη τους και για το κόμμα τους. Τώρα, ενώ λοιπόν συμβαίνουν αυτά, την ίδια στιγμή στην τουρκική κοινωνία παρακολουθώ από κοντά. Αυτό το παρακολουθώ. Και τις εκπομπές και βίντεο και εκπομπές σε όσες αντιπολιτευόμενες τηλεοράσεις έχουν μείνει στην Τουρκία. Ειδικά οι συνταξιούχοι έχουν συνθλιβεί. Να μην σας πω τι έλεγα χθες. Οι συνταξιούχοι υβριστικά μας έκανε τη μάνα ο Ερντογάν, μας έλειωσε, μας συνέθλιψε τους συνταξιούχους, που οι συνταξιούχοι στην Τουρκία είναι 2 Ελλάδες. Επίσης αυτοί που αμείβονται με τον κατώτερο μισθό, αυτοί έχουν συνθλιβεί. Και υπάρχουν συζητήσεις στην Τουρκία για το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Μάλιστα λένε ότι το πρόγραμμα που ακολουθούν τώρα, που συνθλίβει τους εργαζομένους, είναι στην ουσία πρόγραμμα του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, το οποίο όμως δεν έχει τη σφραγίδα του. Ο Σιμψέκ δηλαδή είναι σε ευθεία επαφή με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και εφαρμόζει, πιθανόν να δούμε να μπαίνει σε κάποιο πρόγραμμα η Τουρκία το επόμενο διάστημα. Πάντως, σε δημοσκόπηση που κυκλοφόρησε, για πρώτη φορά το Λαϊκό Ρεπουμπλικανικό Κόμμα προηγείται του κόμματος του Ερντογάν. Για πρώτη φορά. Και αυτό προβληματίζει τον Ερντογάν. Θα δούμε πώς θα κινηθεί. Κάνει κάποιες κινήσεις. Θα συναντηθεί τώρα με τον Ερντογάν, με τον Özal, τον πρόεδρο του Λαϊκού Ρεπουμπλικανικού Κόμματος. Θα δούμε πώς θα εξελιχθούν τα πολιτικά πράγματα. Πάντως, η Τουρκία θεωρεί ότι για να μπορέσει να ξεπεράσει αυτό το πρόβλημα της οικονομίας στο εσωτερικό της χώρας, τη λύση προσδοκά να την βρει στην Ευρώπη μέσω της επέκτασης της Τελωνειακής Ένωσης με υπογραφή και της Ελλάδας, εντάξει, και μέσα από τη βελτίωση των αμερικανοτουρκικών σχέσεων που έγινε και εδώ με υποχώρηση της Ελλάδας με τη διακήρυξη των Αθηνών, γιατί η διακήρυξη των Αθηνών θα αποδειχθεί ότι ήταν μια οδυνηρή υποχώρηση για την πατρίδα μας. Να πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στο Ισραήλ. Καταρχάς, ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ, μετά την απόφαση του Διεθνούς Δικαστηρίου της Χάγης, που είναι του ΟΗΕ, να σταματήσει το Ισραήλ τη Ράφα, είπε ο Γκουτιέρες ότι οι αποφάσεις του δικαστηρίου είναι υποχρεωτικές και κάλεσε το Ισραήλ να σταματήσει την επιχείρηση στη Ράφα. Το Ισραήλ είχε επαφή με τον Μπλίνκεν, αξιωματούχοι από την κυβέρνηση του Ισραήλ είπαν: εμείς δεν σταματάμε, δεν παραβιάζουμε το διεθνές δίκαιο, λένε, και συνεχίστηκαν οι βομβαρδισμοί σε όλη τη Γάζα και στη Τζαμπάλια, ειδικά στη Ράφα. Συνεχίζεται δηλαδή ο πόλεμος στη Ράφα. Οι Ηνωμένες Πολιτείες συνεννοήθηκαν με την Αίγυπτο και να ανοίξει προσωρινά, να ξανανοίξει το πέρασμα Κερέμ Σαλόμ, το οποίο είναι πέρασμα που προϋπήρχε της Ράφα, ελέγχεται από την μια πλευρά από την Αίγυπτο, όπως ήταν πάντα, και από την βόρεια πλευρά από το Ισραήλ, διότι έχει καταλάβει τη Ράφα. Η Αίγυπτος δεν δέχεται να ανοίξει η Ράφα, γι' αυτό Αίγυπτος και Αμερική συνεννοήθηκαν να πιστεί το Ισραήλ να ξανανοίξει το Κερέμ Σαλόμ για να περάσει ανθρωπιστική βοήθεια. Επίσης, είπαμε ότι συνεχίζει, οι Ισραηλινές ενόπλες δυνάμεις έκαναν επίθεση στο νότιο Λίβανο, σκότωσαν 2 στελέχη της Χεσμπολάχ. Η Χεσμπολάχ απάντησε με βαριές ρουκέτες σε 2 βάσεις του Ισραήλ, στο βόρειο Ισραήλ, και ενώ συμβαίνουν αυτές, θα πούμε, οι αψιμαχίες, έχουμε δήλωση του Νασράλα, ο οποίος τις Παρασκευές συνήθως κάνει τα διαγγέλματά του. Ο Νασράλα είναι ο ηγέτης της Χεσμπολάχ, ο οποίος είπε: έχουμε κάποιες εκπλήξεις για το Ισραήλ. Ο Νασράλα συνήθως, ακόμα και στις πιο κρίσιμες φάσεις του πολέμου, μετρούσε τα λόγια του. Οπότε να δούμε εάν όντως εννοεί αυτό που λέει και σε τι συνίστανται αυτές οι εκπλήξεις. Θα περιμένουμε να δούμε το επόμενο διάστημα. Τώρα, πρέπει να πούμε μερικά λόγια για το αδιέξοδο στο οποίο βρίσκεται το Ισραήλ, που η λέξη αδιέξοδο δεν είναι του ομιλούντος, είναι επιφανών ακαδημαϊκών του Ισραήλ, από πανεπιστήμια του Ισραήλ. Διάβασα ένα σχετικό άρθρο, καταρχάς να καταμετρήσουμε την κατάσταση που υπάρχει έξω από τα πεδία των μαχών. Ποια είναι η κατάσταση?
έχουμε ένα φοιτητικό κίνημα που ξεκίνησε πρωτόγνωρο για τα αμερικανικά δεδομένα μετά τον πόλεμο του Βιετνάμ για πρώτη φορά, ούτε για Αφγανιστάν, ούτε για Ιράκ, ποτέ. Τώρα ξεκίνησε, μου φαίνεται 50 πανεπιστήμια, μπορεί να έχουν αυξηθεί κιόλας, συμμετείχαν, έγιναν και καταλήψεις, και αυτό πρωτόγνωρο, και είχαμε επέμβαση της αστυνομίας. Πάντως αυτό το κίνημα και σε πανεπιστήμια από τα πανεπιστήμια της Ευρώπης, της Αμερικής, ήρθε και στην Ευρώπη. Στην Οξφόρδη είδα προχθές, είχαμε 14 συλλήψεις, χθες νομίζω. Έχουμε και στην Ευρώπη, αλλά θα έλεγα ότι πιο μαζικό και ενοχλητικό για το Ισραήλ και για τον Biden είναι αυτό των ΗΠΑ. Επίσης υπάρχει κίνημα το οποίο δεν είναι υπέρ της Χαμάς, αυτό είναι μια προπαγάνδα, είναι κίνημα κατά του θανάτου των 35-37 χιλιάδων αμάχων. Εντάξει, από τους οποίους τα 2 τρίτα είναι παιδιά, γυναίκες και γέροι. Αυτό είναι. Δεν είναι ούτε υπέρ των Παλαιστινίων, τώρα κουβαλάνε ορισμένες σημαίες, δεν λέω ότι δεν υπάρχουν και παιχνίδια εκεί από διάφορους, ασφαλώς όλοι παίζουν. Βασικός όμως ο απλός κόσμος που δεν έχει ιδεολογικά κολλήματα, που κατεβαίνει στους δρόμους, είτε φοιτητές είτε πολίτες, κατεβαίνουν στους δρόμους γι' αυτό, για τους 35-37 χιλιάδες αμάχους. Θα μου πείτε, γιατί ρε φίλε δεν κατεβαίνουν για τους 1.200? Να σας πω κάτι, την άποψή μου λέω και από τις συζητήσεις που κάνω. Αυτοί, επαναλαμβάνω, αφήστε τους επαγγελματίες, τους ιδεολογικοποιημένους που είναι υπέρ των Παλαιστινίων κτλ. Δεν λέω για αυτά. Μιλάω για τους κανονικούς ανθρώπους. Όλοι κανονικοί είναι, αλλά μιλάω για τους ανθρώπους που δεν είναι έτσι. Όπως διαμαρτύρονται για τους 37.000 νεκρούς, διαμαρτύρονται και για τους 1.200. Έχουν την ίδια άποψη. Και μάλιστα η καταδίκη της Χαμάς είναι πιο σκληρή. Απλά αυτό σταμάτησε τότε. Σε μια μέρα, 2 μέρες έγινε, καταδικάστηκαν και τώρα βλέπω ότι οι ίδιοι άνθρωποι που καταδίκαζαν τη Χαμάς καταδικάζουν τώρα το Ισραήλ. Για να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Εντάξει. Επίσης, βλέπω ότι αυτοί οι άνθρωποι που καταδικάζουν το Ισραήλ καταδικάζουν τώρα που βγαίνουν τα βίντεο με τις αγριότητες και τις βαρβαρότητες και τους βιασμούς της Χαμάς. Αυτά είναι τερατώδη πράγματα. Οι ίδιοι άνθρωποι κατηγορούν τις πράξεις της Χαμάς. Οπότε αυτό όμως που έχει σημασία είναι ότι το Ισραήλ, το οποίο είχε χτίσει μια εικόνα με κόπο δεκαετίες τώρα, αυτή η εικόνα γκρεμίστηκε σε πολύ μεγάλο βαθμό. Άρα έχουμε και στα πανεπιστήμια και στην κοινωνία ένα πλήγμα στην εικόνα του Ισραήλ. Είναι τεράστιο ζήτημα στην πολιτική, το ξέρετε. Πάμε λοιπόν παραπέρα. Έχουμε τα εντάλματα. Τώρα να σας πω κάτι. Δεν είναι κάτι που μπορεί να ξεπεραστεί. Ένταλμα σύλληψης για τον Πρωθυπουργό του Ισραήλ, τον Υπουργό Άμυνας του Ισραήλ και 3 στελέχη της Χαμάς ηγετικά. Δηλαδή, δεν ξέρω τι είχε κατά νου ο εισαγγελέας, αλλά εδώ είναι ισοπαίδωση. Κράτος με οργάνωση που η Δύση τη θεωρεί τρομοκρατική και το Ισραήλ τη θεωρεί τρομοκρατική. Και τους εξισώνει. Προχωράμε. Η απόφαση του Διεθνούς Δικαστηρίου, όχι του ποινικού, του Διεθνούς Δικαστηρίου, γιατί το Διεθνές Ποινικό είναι για τα πρόσωπα. Το Διεθνές Δικαστήριο είναι για τα κράτη. Και τα 2 στον ΟΗΕ είναι. Το Διεθνές Δικαστήριο πήρε απόφαση και είπε το Ισραήλ, που εξετάζει, έκανε δεκτό το αίτημα, την προσφυγή της Νότιας Αφρικής, για ότι να εξετάσει αν γίνεται γενοκτονία. Που σημαίνει ότι στο φάκελο υπήρχαν στοιχεία που επέτρεψαν τους δικαστές να πούμε, παιδιά, πρέπει να το εξετάσουμε. Το εξετάζουν. Και αυτοί οι δικαστές τώρα είπαν στο Ισραήλ, σταμάτα. Ασχέτως του τι κάνει το Ισραήλ. Μιλούμε πολιτικά πώς αυτό επηρεάζει την εικόνα του Ισραήλ διεθνώς. Επίσης, έχουμε, για να αναγκαστεί ο πρόεδρος των ΗΠΑ να κάνει εμπάργο στην ουσία το Ισραήλ. Αυτό άμα μου το λέγατε πριν λίγα χρόνια, όχι σε μένα, ούτε ο ένας στο 1 εκατομμύριο δεν θα μπορούσε να σας πει ότι θα έρθει η στιγμή που οι ΗΠΑ, που είναι το σημαντικότερο στήριγμα του κράτους του Ισραήλ παγκοσμίως, ότι θα έκανε εμπάργο με τον τρόπο που το έκανε. Άρα έχουμε και εκεί ο Τσακ Σούμερ, ο πρόεδρος Γερουσίας,
είπε στην κυβέρνηση του Νετανιάχου, αυτός λέει, κάνει κακό στο Ισραήλ. Επίσης έχουμε το εσωτερικό μέτωπο στο Ισραήλ, εκεί και να δείτε τι γίνεται, εντάξει, και τις αναγνωρίσεις από τα κράτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτά λοιπόν, να τελειώσουμε με την απόψινή μας εκπομπή με το θέμα της Ρωσίας και της Ουκρανίας. Εκεί η Ουκρανία ετοιμάζεται να κάνει αντεπίθεση, να ξαναπάρει ορισμένα εδάφη που κέρδισαν οι Ρώσοι, φαίνεται έφεραν δυνάμεις. Έχουμε νέα βοήθεια στρατιωτική από τις ΗΠΑ, 270 εκατομμύρια περίπου, και έχουμε ορισμένες κινήσεις από πλευράς της Δύσης του ΝΑΤΟ, οι οποίες οδηγούν σε κλιμάκωση. Δηλαδή έχουμε μια δήλωση του Stoltenberg στο Economist, που λέει, από τη στιγμή που διαπιστώνεται μια κυβερνοεπίθεση της Ρωσίας σε χώρα του ΝΑΤΟ, πρέπει να ενεργοποιείται το άρθρο 5, που σημαίνει πρέπει να υποστηρίξουμε τη χώρα που δέχεται, είτε με κυβερνοεπίθεση είτε με άλλους τρόπους, που σημαίνει να βαρέσουμε τη Ρωσία. Επίσης υπάρχουν κινήσεις στους κόλπους του ΝΑΤΟ και στις ΗΠΑ και στην Αγγλία, που λένε να να επιτρέψουμε την Ουκρανία να χρησιμοποιεί δικά μας όπλα, να χτυπάει μέσα στη Ρωσία. Και έχουμε τη Ρωσία από την άλλη μεριά να λέει, άμα μας χτυπήσει δικά σας όπλα, εμείς επιφυλασσόμαστε, μπορεί να χτυπήσουμε εκτός Ουκρανίας, τη Βρετανία για παράδειγμα. Έχουμε δηλώσεις τέτοιες. Επίσης ένας Ρώσος πολιτικός εμπειρογνώμονος από την Κριμαία είπε ότι εμείς νομιμοποιούμαστε να καταρρίπτουμε τα μη επανδρομένα αεροσκάφη στρατηγικής αναγνώρισης των ΗΠΑ που πετούν στον Εύξηνο Πόντο, στοχοποιούν, συλλέγουν στοιχεία για στόχους στην Κριμαία, τα δίνουν στην Ουκρανία και η Ουκρανία συνέχεια μας στέλνει τους πυράβλους. Άρα αυτά, λέει, εμείς νομιμοποιούμαστε, όλα αυτά είναι σημάδια κρίσης. Πάντως λένε Ουκρανοί αξιωματούχοι ότι υπάρχουν 50.000 στρατιώτες, έχουν συγκεντρώσει οι Ρώσοι για να χτυπήσουν στο Σούμι και στο Τσερνίχιβ. Υπόψη είναι ότι στο Τσερνίχιβ οι Ρώσοι στην πρώτη φάση του πολέμου είχαν σπάσει τα μούτρα τους. Το Τσερνίχιβ είναι μια πόλη που αν την καταλάβεις μετά φτάνεις έξω από το Κίεβο. Τώρα, είχαμε κι άλλες, είπαμε ότι στο Χάρκοβο, στην πόλη Βοβτζάνκ, εκεί γίνονται μάχες, έχει σταθεροποιηθεί η κατάσταση, κατόρθωσαν δηλαδή οι Ουκρανοί να σταθεροποιήσουν την κατάσταση. Στο Τσάσιβ Γιάρ έχουν κάποια κέρδη οι Ρώσοι, όπως επίσης και στην περιοχή της Αυντέευκα, αλλά και στο Νότο έχουν κάποια κέρδη οι Ρώσοι, όχι θεαματικά, στο Κουπιάνσκ. Και το τελευταίο που έχουμε να πούμε είναι ότι ο Πούτιν δήλωσε, ότι το αναφέρει και το Reuters αυτό, ότι είμαστε έτοιμοι να μιλήσουμε για κατάπαυση του πυρός και για υπογραφή μιας συμφωνίας, υπό την προϋπόθεση ότι θα μας αναγνωριστεί η κατοχή των εδαφών που ελέγχουν τώρα οι ρωσικές ενόπλες δυνάμεις. Που σημαίνει ότι υπάρχουν διάφορες ερμηνείες γι' αυτό, θα τα εξετάσουμε στην αυριανή μας εκπομπή που θα είναι μεγαλύτερη και εκτενέστερη. Φαίνεται ότι και η Ρωσία έχει φτάσει στα όρια της, διότι για να κάνει μεγάλης κλίμακας επιχειρήσεις σε αυτό το εκτεταμένο μέτωπο θέλει άλλες 300.000 στρατό να μαζεύει. Εκεί είμαστε λοιπόν, περιμένουμε, θα δούμε, γίνονται κινήσεις για την σύνοδο αυτή που θα γίνει, Διεθνή Σύνοδο για το Ουκρανικό στην Ελβετία. Η Ρωσία πέτυχε να πείσει τους BRICS, δηλαδή τις μεγάλες χώρες, Κίνα, Βραζιλία, νομίζω και η Ινδία, να μην συμμετέχουν σε αυτήν την διάσκεψη. Να κρατήσουμε το εξής, ότι υπάρχουν τάσεις κλιμάκωσης, οι οποίες τάσεις κλιμάκωσης μπορεί να έχουν να καταλήξουν σε δύο πιθανά σημεία. Το ένα να μας οδηγήσει σε μη περαιτέρω, γι' αυτό έχουμε και τις ασκήσεις με τα τακτικά πυρηνικά όπλα, και το άλλο με την κλιμάκωση να οδηγηθούν σε αδιέξοδο τα πράγματα και να πάμε σε μια κατάπαυση του πυρός και συνδικολόγηση. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Να είστε όλες και όλοι καλά. Προχωράμε, συμμετέχουμε για να φέρουμε πραγματικά την ελπίδα στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Καληνύχτα.